Καλωσορίζουμε σήμερα όλες τις δημοκρατικές και προοδευτικές δυνάμεις που βρίσκονται σήμερα εδώ. Έχουμε φίλους συντρόφους από το Κιλκής, προοδευτικές δυνάμεις από το Κιλκής, από τις Σέρρες, από τον νομό Ροδόπης, από τον νομό Πηγερίας, από τον Βόλο, από την Καστοριά, από την Πηγερία, από την Πέλα, από την Ημαθία. Προοδευτικές δυνάμεις που μέσω της συμμετοχικής δημοκρατίας θέλουν να απελευθερωθούν. Θέλουν να παράγουν ώστε να βγει η χώρα σήμερα από το σημερινό αδιέξοδο. Αυτές οι δυνάμεις που είναι παράλληλα και σοσιαλιστικές ψάχνουν τον τρόπο της συμμετοχής πάντα με δημοκρατικό και προοδευτικό πρόσημο. Η σημερινή εκδήλωση, η σημερινή συμμετοχή, αλλά και η συνάντηση νέων που έγινε πριν λίγες ημέρες στην πόλη της Θεσσαλονίκης, αποδεικνύει ότι υπάρχουν αυτές οι προοδευτικές δημοκρατικές δυνάμεις. Η πρόταση του Προέδρου της Διεθνής Σοσιαλιστικής, πρώην Πρωθυπουργού και πρώην Προέδρου του ΠΑΣΟΚ, για ανοιχτό συνέδριο και εκλογή ηγεσίας από τη βάση, μέσω της συμμετοχής του λαού, είναι απαραίτητη προϋπόθεση για να αναδυθούν αυτές οι δυνάμεις, αυτές οι προοδευτικές δυνάμεις. Εμείς και άλλοι τόσοι. Η ατζέντα του Γιώργου Παπανδρέου για αληθινές μεταρρυθμίσεις υπάρχει. Μένει όλοι μας να συμβάλλουμε με κάθε τρόπο ώστε να υλοποιήσουμε αυτές τις αλλαγές που έχει ανάγκη η χώρα μας. Δεν θα μακρηγορήσω, γιατί θέλουμε η σημερινή εκδήλωση να υπάρχει συμμετοχή από τον κόσμο ώστε να γίνει ανταλλαγή απόψεων και συζήτηση. Κλείνοντας όμως, θα ήθελα να πω ότι πρέπει να αγωνιστούμε, να διεκδικήσουμε για να μπορέσουμε όλοι μαζί να πετύχουμε ένα καλύτερο παρόν και ένα καλύτερο μέλλον. Σας ευχαριστώ.